Καλησπέρα κόσμο του YouTube. Το ξέρω ότι δεν με έχετε συνηθίσει έτσι να με βλέπετε. Σήμερα είμαστε κάτι ώρες πριν ξεκινήσω το ταξίδι μου για τη Λαμία και τα συναισθήματά μου είναι λίγο ανάμεικτα, γιατί αυτή η μέρα η αλήθεια είναι ότι ήρθε λίγο πιο νωρίς. Ήταν να παίξω Κυριακή, εν τέλει είναι να παίξω Σάββατο και πολύ πρωί κιόλας. Είχα πολύ άγχος με τα κιλά, ζορίστηκα πάρα πολύ με το φαΐ. Εν τέλει πήγαν όλα καλά, δόξα τω Θεώ, έπιασα και τα κιλά μου, το μόνο που μένει είναι να πάω να ζυγιστώ, να φάω σαν άνθρωπος. Ξέρω και τον αντίπαλο, τον οποίο θα παίξω. Στην ουσία είναι 28 άτομα στην κατηγορία, πάρα πολύ διάσημη κατηγορία, από ό,τι κατάλαβα και εγώ, αλλά από ό,τι νομίζω βλέπετε κι εσείς. Οπότε για να μπω στο βάθρο θέλω κοντά στους 4 αγώνες, 3-4 αγώνες να νικήσω, κάτι τέτοιο. Είμαι λίγο αγχωμένος, η αλήθεια είναι. Παρ' όλα αυτά όμως έχω full αυτοπεποίθηση, γιατί όλο αυτό το διάστημα χάθηκα από social, χάθηκα από το YouTube, χάθηκα από τα πάντα και έκανα focus εκεί για να μπορώ να το ευχαριστηθώ. Έχω επενδύσει πάρα πολλά χρήματα σε αυτό το project και θέλω να πάει καλά. Το χρωστάω σε μένα και έπειτα θέλω να βγει και καλό content για το κανάλι, ξέρω εγώ. Θέλω να σας δείξω μέσα από αυτό πως αν ο άνθρωπος βάλει στόχο κάτι, τα πάντα γίνονται. Και αυτός είναι ο απότερος σκοπός αυτού του project. Πρώτα απ' όλα ήθελα να το αποδείξω σε εμένα ότι μπορώ να το κάνω ακόμα, να είμαι competitive, ανταγωνιστικός και όλα αυτά. Όλα αυτά τα οποία είπα στο πρώτο επεισόδιο, στο πρώτο βίντεο δηλαδή, όταν ανακοίνωσα ότι θα παίξω. Έχω γυρίσει από το γυμναστήριο, πήγα να κάνω ένα ίδρωμα τέλος πάντων για να είμαι σίγουρος. Έχω κόψει νερά, έχω να φάω από το μεσημέρι. Αυτό που έφαγα το μεσημέρι ήταν αγκούρι μαζί με κοτόπουλο, εννοείται όλα ανάλατα. Μέσα στην προετοιμασία μου όλο αυτόν τον καιρό, πόσο ήταν, 1,5 μήνα, 2,5, κάτι τέτοιο. Έχω βγάλει κάποιους τραυματισμούς. Ο ένας είναι εδώ πέρα στο χέρι ανάμεσα, που είχα πολύ μεγάλο θέμα και έκανα φυσικοθεραπείες. Και σήμερα δηλαδή πήγε και το είδε ο φυσικοθεραπευτής μου και αναμένουμε. Είμαι καλύτερα αυτές τις μέρες, αλλά πριν 2-3 μέρες σταμάτησα κιόλας σε μια προπόνηση. Μου είπε ο δάσκαλός μου, ο κλέαρχος, πήγαινε σπίτι, ξεκουράσου, ξέρω εγώ. Ελπίζω να μην το αισθανθώ, να μην με τσιμπήσει. Νομίζω το είχατε δει και στο προηγούμενο επεισόδιο ότι είχα θέμα με το χέρι μου εκεί πέρα. Τώρα έχει αυξηθεί λιγάκι. Βέβαια είναι σε πολύ καλύτερη μοίρα, γιατί ξεκίνησα φυσικοθεραπείες. Και ναι, λογικά θα τα πούμε αύριο το πρωί στο αμάξι. Θα δείτε και το δάσκαλό μου. Θα προσπαθήσω να τραβήξω τα καλύτερα πλάνα που μπορώ. Γιατί θα είμαι εγώ, ο δάσκαλός μου και ο πατέρας μου που θα οδηγεί, που θα μεταφερθούμε στη Λαμία. Και ναι, λοιπόν, έλα, τα λέμε αύριο, πάμε, let's fucking go! Τα τάμιτρια να ετοιμάζονται. Σοκράτης Μάριος Φιλιππούσης, Θανάσης Γκίκας. Tatami 4 να ετοιμάζονται. Ιωάννης Προδρόμου, Δημήτριος Μπλούζας.
Τατάμι 1 να ετοιμάζονται. Παύλος Κουρής, Αλέξανδρος Κανιάσας. Τατάμι 2 να ετοιμάζονται. Νικήτας Καλαβαλίκης, Γιώργος Βήθρας. Τατάμι 1 παίζουν τώρα. Παύλος Κουρής, Αλέξανδρος Κανιάσας. Και να ετοιμάζονται Σπύρος Λιγούρης, Δημήτρης Παπασταύρου. Καλημέρα, καλησπέρα σε όλους. Πρέπει να πιάσω όλο το φάσμα της ημέρας για να είμαι σίγουρος ότι έχω πέσει μέσα σε όσα άτομα βλέπουν αυτό το βίντεο. Είμαστε μία μέρα μετά τον αγώνα. Έχω κάτσει, έχω ηρεμήσει, έχω κοιμηθεί, έχω φάει. Έχω κάνει γενικά ό,τι κάνει ο κάθε φυσιολογικός άνθρωπος γενικά. Γιατί τον τελευταίο μήνα δεν έκανα ό,τι κάνει ο κάθε φυσιολογικός άνθρωπος. Σε πολλά πράγματα υπολειτουργούσα λόγω της πείνας πιο πολύ. Τις περισσότερες φορές, γιατί κάποιες φορές το διαχειριζόμουν τέλος πάντων. Και πάμε λίγο να πούμε κάποια πράγματα για την πορεία του αγώνα. Και για να κλείσουμε το βίντεο, κάποια πράγματα που έγιναν backstage και δεν τα ξέρετε και θέλω ας πούμε να τα μοιραστώ μαζί σας. Την προηγούμενη εβδομάδα, το προηγούμενο Σαββατοκύριακο, ήμουνα κοντά 2 κιλά πάνω από τα κιλά τα οποία έπρεπε να παίξω. Οπότε έπρεπε να χάσω 2 κιλά μέσα σε μια εβδομάδα, θα σας πω εγώ. Με παίρνει τηλέφωνο Σάββατο βράδυ ο προπονητής μου ο Κλέαρχος και μου λέει «Έλα Γιώργο, παίζεις Σάββατο, όχι Κυριακή». Εκείνη τη στιγμή είχα φτιάξει ένα πλάνο με το διατροφολογικό κέντρο που ας πούμε συνεργάζομαι για τις 2 τελευταίες μέρες, για την Παρασκευή και το Σάββατο, ώστε Κυριακή να είμαι σίγουρος ότι έχω πιάσει τα κιλά. Και εκεί πέρα έρχεται το πρώτο τριάρι και τα βλέπω λίγο κολλιόμενα όλα και λέω όπα, τι γίνεται. Μετά μου λέει βγήκανε και τα brackets. Τα brackets είναι, ξέρετε, οι διακλαδώσεις που πάνε έτσι τέλος πάντων. Μπαίνω, βλέπω τον αντίπαλό μου τέλος πάντων. Εντάξει, δεν πολύ ασχολήθηκα με το ποιος είναι και τα σχετικά. Λέω Πανελλήνιο πρωτάθλημα είναι, whatever τέλος πάντων. Εμένα με είχαν αγχώσει πάρα πολύ τα κιλά. Τέλος πάντων με τα πολλά τα πιάνω τα κιλά. Είμαι τέρμα χαρούμενος που πιάσα τα κιλά. Έδειξα άκρος επαγγελματισμό και μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση που ακόμη το έχω. Γιατί πίστεψα πραγματικά σε εμένα. Δεν άκουσα κανέναν άλλον που μου λέγανε και τα χάνεις αργά και ο οργανισμός σου έχει κολλήσει. Πόντος είχε κολλήσει γιατί 3 μέρες μέσα στην προηγούμενη εβδομάδα με έδειχνε 86-300. Και σε κάποια φάση σκέφτηκα να μην πάω καν. Λέω εντάξει, ας το γάμισε το. Προκειμένου να πάω και να μην πιάσω τα κιλά και να ξεφτυλιστώ, γάμισε το. Εν πάση περιπτώσει, εντάξει, δεν τα παράτησα. Μετά τη δουλειά έβγαινα, περπάταγα, πήγαινα και στην προπόνηση, έτρωγα πολύ λίγο φαΐ, πρόσεχα λίγο το νερό μου και δόξα τω Θεώ πιάνω τα κιλά. Μετά, Παρασκευή, αφού πάω και επίσημα ξέρω ότι έχω πιάσει τα κιλά. Με πιάνει λίγο αυτό το άγχος, ξέρετε, μια μέρα πριν τον αγώνα τέλος πάντων, έτσι που κάθεσαι και σκέφτεσαι πολλά πράγματα. Ναι, αλλά αν χτυπήσω, ναι, και τι θα κάνω και. Πράγματα τα οποία για μένα δεν θα έπρεπε καν να τα σκέφτομαι, γιατί είχα ρίξει πάρα πολύ δουλειά, είχα αφιερώσει πάρα πολύ χρόνο σε αυτό το κομμάτι, στην προπόνηση δηλαδή. Οπότε ήμουνα ήδη δουλεμένος.
είχα δουλέψει ήδη πολλά πράγματα. Αποφάσισα να πάω στην εκκλησία, στον Άγιο Φανούρη εδώ πέρα που έχουμε λίγο πιο κάτω από το σπίτι μου, γιατί εμένα ο προστάτης μου θεωρώ πως είναι ο Άγιος Φανούριος. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε πολλά πράγματα, εγώ προσωπικά πιστεύω πάρα πολύ και πήγα και παρακολούθησα τη λειτουργία και έφυγα άλλος άνθρωπος. Ηρέμησα απίστευτα πολύ, μου φύγαν τα άγχη, μου φύγαν τα πάντα. Άναψα κερί, προσκύνησα και πήγα με τα πόδια, πάντα στην εκκλησία πηγαίνω με τα πόδια και ένιωσα πάρα πολύ καλά μέσα μου, οπότε είχα μια αυτοπεποίθηση ότι όλα θα πάνε καλά. Εν τέλει όντως πήγαν όλα καλά μέσα σε αυτό το πανικό που επικρατούσε στο κεφάλι μου τέλος πάντων. Φεύγουμε το πρωί, όπως είδατε χθες ήμουνα κομμάτια, πάμε, ζυγιζόμαστε, όλα κομπλέ, καταφέρω τα κιλά, πλακώνω κάτι φρυγανιές, ένα μικρό κεκάκι πρωτεΐνης που είχα και έκανα τελείως lock-in εκεί πέρα. Δηλαδή, σε κάποια φάση φωνάζουν τέλος πάντων να ετοιμαστεί για την παλέστρα, ξέρω εγώ, 4, για το τατάμι, δεν ξέρω πώς το είπε. Ο Τσούκας τέλος πάντων με τον Χρήστο, δεν θυμάμαι το όνομά του. Και εκεί πέρα κάνω lock-in. Βλέπω τον πατέρα μου από απέναντι, έτοιμος με το κινητό να με τραβήξει, γιατί ο πατέρας μου με τράβηξε. Είχα σκοπό να φέρω βιντεογράφο, είχα σκοπό να φέρω. Κανονικά αυτό το βίντεο πρέπει να το βλέπετε στο πρώτο κανάλι, αλλά το αναβάζω στο δεύτερο γιατί βγήκε λίγο ανοργάνωτο. Οπότε δεν με ενδιαφέρει. Μπαίνω μέσα, τέρμα χαρούμενος. Δηλαδή ήμουνα πραγματικά πάρα πολύ ενθουσιασμένος και πίστευα ότι θα μπει σε κάποιο takedown, δηλαδή να με ρίξει κάτω, πίστευα ότι γενικά θα μου μπει πρώτος. Εν τέλει δεν μου έμπαινε και δεν ξέρω γιατί, ίσως ήταν και αυτός αγχωμένος, δεν ξέρω, και του έκανα εγώ 2 προσπάθειες όπως είδατε και για κάποιο λόγο, ενώ θα μπορούσα να είχα πάρει και τη ρήψη και το takedown, σταμάταγα. Και ήταν κάτι το οποίο μου έλεγε ο κλέαρχος συνέχεια, μου έλεγε μην σταματάς, γιατί σταματάς όταν πας να κάνεις takedown, γιατί σταματάς όταν πας να κάνεις τη ρήψη, κάτι να πάρτινα και ας μη σου βγει, δεν ξέρεις που μπορεί να σε οδηγήσει αυτό. Εγώ λοιπόν σε αυτό τρόλαρα και θα μπορούσα να είχα πάρει πάρα πολλούς πόντους από ένα takedown, τη ρήψη τέλος πάντων, ξαναπροσπάθησα άλλο ένα takedown και εκεί ήταν που ήρθε η ήττα μου τέλος πάντων, γιατί πάω να μπω takedown, με πιάνει, πέφτουμε κάτω, πάει να ανέβει σε mount, του βγάζω άμυνα όπως είδατε και πέφτει από πάνω μου. Και από εκεί θα μπορούσα να φύγω με ghost, κάτι το οποίο το δούλευα πραγματικά πάρα πολύ καιρό και στην προπόνηση το έβγαζα. Εκεί πέρα όμως ήθελα με το χτυπημένο μου χέρι που πήγα και έκανα φυσικοθεραπείες να τον γυρίσω ολόκληρο, έτσι, εντυπωσιακά. Και καλά να τον γυρίσω με όλο μου το σώμα. Που αυτό δεν γίνεται. Εν τέλει όντως δεν γινότανε. Τελευταία στιγμή βλέπω ότι ξέφυγε στους πόντους αυτός. Γιατί εγώ δεν είχα πάρει πόντους μέχρι τότε. Είχα βαντάζ. Γιατί δεν ήμασταν πολύ ενεργοί και οι δύο τέλος πάντων. Εγώ τον ζύγιζα. Και έγινε αυτό που έγινε που είδατε. Προσπαθούσε 2,5 λεπτά να ανέβει σε mount πάνω, δεν μπόρεσε. Τα τελευταία 10 δεύτερα μόνο που είδα την ώρα και ξενέρωσα πάρα πολύ γιατί το 5 λεπτό πέρασε αστραπή, καμία σχέση με το 5 λεπτό της προπόνησης και έτσι έχασα. Όταν είχε τελειώσει ο αγώνας μου με το άλλο το παλικάρι που έπαιξα, πέρασε μπροστά από τον πατέρα μου και ο πατέρας μου του έδωσε τα συγχαρητήρια. Γενικά ο πατέρας μου είναι λίγο ψυχρός σε αυτά και αρκετά δίκαιος και ρεαλιστής, γι' αυτό κιόλας θεωρώ πως έχω βγει το άτομο το οποίο είμαι αυτή τη στιγμή, γιατί πάντα μου τα έλεγε όλα έτσι όπως είναι. Και τον σύγχαρε, ξέρεις, για το εφαγωνίζεστε, ξέρω εγώ, ή οτιδήποτε. Και του λέει ο άλλος, ο αντίπαλός μου, ότι είναι πάρα πολύ δυνατό παιδί και ότι δεν μπορούσα να του κάνω τίποτα. Τον είχα κάτω και δεν μπορούσα να τον γυρίσω ή να του κάνω κάτι. Ήτανε πάρα πολύ δυνατός και πάρα πολύ καλός σε αυτό που έκανε. Και όταν μου το είπε αυτό ο πατέρας μου, ξέρω εγώ, του είπε μετά καλή συνέχεια και όλα αυτά τα σχετικά και έφυγε. Όταν μου το είπε αυτό ο πατέρας μου, στην αρχή νόμιζα ότι γενικά δεν μου λέει ψέματα, είναι πολύ ειλικρινής σαν άνθρωπος. Όταν μου το είπε, έπαθα σοκ. Δεν μπορώ να σας το εξηγήσω. Ακόμη και τώρα δηλαδή που το λέω, ανατριχιάζω. Και αυτό είναι η ένδειξη της ρεαλιστικότητας, ότι υπήρχε ρεαλισμός στον αγώνα. Έτσι είναι το competitive κομμάτι της πάλης. Με τους αγώνες ψήνεσαι.
Ο κλέαρχος είναι πολύ ευχαριστημένος από εμένα και ελπίζω πραγματικά να είναι, γιατί τέτοιες άμυνες δεν έβγαζα στη σχολή. Συνήθως τα παιδιά της σχολής μου έπαιρναν τη Mount τέλος πάντων. Εμένα στον αγώνα μου βγήκε πάρα πολύ καλά και χαίρομαι πραγματικά γι' αυτό. Γιατί τουλάχιστον από τα 10 πράγματα που κάναμε, τα 6 τα έκανα. Ήμουν ενεργός, είχα αβαντάζ στα πρώτα λεπτά, οπότε νίκαγα. Μου το είπε κιόλας ο κλέαργος σε κάποια φάση. Δεν ξέρω άμα το είδατε που κουνάω το κεφάλι μου. Δεν το κατάλαβα ότι μου είπε αυτό, αλλά κατάλαβα ότι μου είπε να είμαι πιο ενεργός. Οπότε αυτό το είχα στο μυαλό μου ότι ήμουν μπροστά. Ελπίζω να μην σας απογοήτευσα. Θα μπορούσα σίγουρα να δείξω κάτι καλύτερο. Έγινε αυτό, έδειξε αυτό. Σίγουρα δεν ήταν αυτό που με αντιπροσωπεύει, τουλάχιστον για την προπόνηση και για το focus το οποίο είχα κάνει. Αλλά παρόλα αυτά, it is what it is. Αυτά. Τα λέμε. Τώρα είναι ώρες χαλάρωσης και θα τα πούμε σε κάποιο άλλο βίντεο.